What's up μάγκες μου, Βάτζι εδώ. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε ένα like, subscribe και comment για να μας πείτε την άποψη σας. Μπάου! Καλησπέρα μάγκες μου, μετά από καιρό νέο βιντεάκι Football News 24 είμαστε εδώ και σας έχουμε ένα αποκλειστικό νέο για τον ΠΑΟΚ, τον πρώτο πόρο στη βαθμολογία αυτή τη στιγμή. Μάγκες μου, ακούστε καλά τι γίνεται. Ο Ντίνος Μητογλου κατά 99% τον Ιανουάριο μετακομίζει στη Θεσσαλονίκη για τον ΠΑΟΚ, καθώς δεν υπολογίζεται από την ΑΕΚ. Ο ΠΑΟΚ έχει ένα θεματάκι σε στόπερ. Θεωρεί πως ο Ντίνος Μητογλου μπορεί να το λύσει αυτό, να δώσει βάθος στο ρόστερ, και επειδή δεν υπολογίζεται από τον Νίκολιτς, οι ηθήνοντες του ΠΑΟΚ έχουν κάνει όλες τις κινήσεις και έχουν επίσης το Μητογλου να μετακομίσει στο Δικέφαλο. Η μεταγραφή θα γίνει από τον Ιανουάριο, μάγκες μου. Σας μιλάμε για αποκλειστικό νέο και πατήστε όλοι like, subscribe, καμπανάκι, γιατί έρχονται κι άλλα. Επόμενο βιντεάκι αύριο. Ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξη. Τα λέμε.